Χάσε η πήρα που το κάνω. Κοίτα, βγουν αυτοί διώξω γιατί δεν μπορώ να παρουσιάσω. Γελούνε. Έλα, δεν θα λέμε τίποτα. Και βγάλανε και βίντεο. Δεν φαίνεσαι, πιο κάτω στην κάμερα. Έλα, άντε. Εγώ έφτιαξα ένα κανόνι. Αυτό ήταν να σου πω, πώς το έφτιαξα. Τα ιστορικά του. Πήρα 2 κουτάκια πουράκια. Τα βοηθήσανε και τα κοπέλια. Και μετά το ένα το έκοψα, στο ένα έκοψα την τάπα από κάτω, τα κόλλησα με ζελοτέιπ και μετά τα γύρισα ένα, πώς το λένε, χαρτόνι, μαύρο και το τύλιξα και στο μακετό πάνω το κόλλησα και του έκανα μια βάση ξύλινη. Το κόλλησα πάνω. Αυτό. Τα ιστορικά τα στοιχεία να στα διαβάσω, αυτό το χρησιμοποιούν στους πολέμους. Ωραία, πάρα στην ώρα ήρθατε. Εγώ την παρουσίασα, τη χάσατε. Αλήθεια. Έλα, ρε. Την παρουσιάζει το παιδί, ρε. Έλα τώρα, άντε, μην το διακόπτετε. Συνέχισε. Τι να πει. Το χρησιμοποιούσαν στους πολέμους. Το έπες και πριν. Και γιατί μπορούν να εκτοξεύσουν μακριά βόμβες και να τα, πώς το λένε, να... Κυρία, δεν μπορώ να μάθω εδώ πέρα. Έλα, δεν ξαναμιλάμε, άντε. Sorry. Ήταν να πω. Πόσο μου στοίχησε. Πολύ ακριβά και τα πουράκια. Τα πουράκια είναι ακριβά. 8,5 ευρώ. Όποιος θέλει το πουλάω ένα 20άρικο. Θα το έχει για του χρόνου άμα κάνει εργασία. Αυτό. Και τη γραπτή θα πουλήσεις. Γραπτή τώρα πάει παραπάνω. Μπράβο, μπράβο! Μπράβο, μπράβο!